Στο βίντεο αυτό θα σας παρουσιάσουμε πώς να τοποθετήσετε ένα διπλό ρόλερ. Όταν έχουμε να τοποθετήσουμε ένα ρόλερ σε παράθυρο, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη το χερούλι που πιθανόν να ενοχλήσει στο κατέβασμα της ρολοκουρτίνας. Μετράμε πόσο προεξέχει το χερούλι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι 7 εκατοστά. Σημαδεύουμε στα 7 εκατοστά μπροστά από το παράθυρο για να βιδώσουμε τα clips στα οποία θα κουμπώσουμε το μηχανισμό μας. Τα ειδικά clips εύκολης τοποθέτησης τα τοποθετούμε περίπου 5 εκατοστά δεξιά και αριστερά πιο μέσα από το ρόλερ μας. Αφού βιδώσουμε τα clips, είμαστε έτοιμοι πλέον να κουμπώσουμε το ρόλερ. Αν θελήσουμε να ξεκουμπώσουμε το ρόλερ, η διαδικασία είναι πολύ απλή. Με ένα ίσιο κατσαβιδάκι πιέζουμε ανάμεσα στα clips και στο μηχανισμό.